Κορίτσια μου, θέλω να σας δείξω αυτό το σετάκι. Βασικά είναι μία μπλούζα από τις μπλούζες που έχω διαθέσιμες και αυτό είναι σετ με μπλούζα δική του που θα σας τη δείξω αμέσως. Είναι ένα πολύ ωραίο εμπριμέ παντελόνι με λαστιχάκι στη μέση. Τη φοράς, γι' αυτό κιόλας κάνω το βίντεο, τη φοράς με μαύρο, τη φοράς όμως και με άσπρη μπλούζα και φυσικά θα τη φορέσεις και με το δικό του, με τη δική του μπλούζα, που καμίσα. Είναι πολύ ωραία, κάθεται πάρα πολύ ωραία και το παντελόνι, αλλά κάθεται και πολύ ωραία η μπλούζα του. Έχει εδώ, είναι σε ίσιο και από εδώ στο πλάι ξεκινάει ένα ωραίο βολάν που θα σου κρύψει περιφέρεια και κοιλιά. Αν σου αρέσει, στείλε μου μήνυμα να στο κρατήσω και επίσης μπορείς να κάνεις εγγραφή στο YouTube, να βλέπεις τα ρούχα που φέρνω και τα ανεβάζω να τα βλέπεις πρώτα ή στο TikTok. Επίσης μπορείτε να τα βλέπετε και εκεί, τα έχω φωτογραφίσει όλα και μερικά με μοντέλα AI.